Αυτοψία στην λαϊκή αγορά της Καβάλας πραγματοποιεί ο Δήμαρχος Καβάλας Θόδωρος Μουριάδης, ο οποίος κάνει επιτόπια έρευνα για το πώς θα εφαρμοστεί η πληρότητα 65%, η οποία θα έχει εφαρμογή από την Δευτέρα 26 Οκτωβρίου. Λοιπόν, είμαι εδώ στη Λαϊκή όχι μόνο για να δω τα μέτρα, αλλά για να δω όμως και πώς πάει η κίνηση στην αγορά, να μιλήσω με τους πολίτες τα προβλήματά τους. Τώρα, για τα μέτρα που λέτε που ξεκινάνε από Δευτέρα, επειδή δυστυχώς έχουμε ανέβει κατά μία κλίμακα, είναι η προαγωγή που δεν μας χαροποιεί. Λοιπόν, για την Λαϊκή αγορά, για το παζάρι, θα πρέπει να πάμε στο 65% από το άλλο Σάββατο. Θα το ρυθμίσουμε, ήδη έχουμε συνονοηθεί με τους ανθρώπους της Λαϊκής. Απλώς πρέπει κάποιοι να καταλάβουν ότι όταν θα έρχεται η σειρά τους να πάνε στην Καλαμίτσα, πρέπει να πηγαίνουν και να μην δημιουργούν προβλήματα. Κατά τα άλλα, θα ρυθμιστεί το θέμα και όλα θα πάνε καλά. Ήταν μια αναμενόμενη κίνηση από την πολιτική προστασία η αλλαγή της βαθμίδας, καθώς είχαμε μεν μονοψήφια, αλλά είχαμε μια μικρή αύξηση κρουσμάτων. Ναι, γιατί όπως βλέπετε αυξάνονται. Δηλαδή είχαμε ένα, είχαμε δύο, τέσσερα, πέντε, πήγαμε στα οκτώ, που σημαίνει ότι πρέπει να πάρουν κάποια μέτρα προληπτικά. Δεν είναι απαραίτητο, δεν χρειάζεται να πάμε στο 3 να θέλουμε εμείς να πάμε στο 3. Πρέπει ας παίρνουμε τα μέτρα σαν να είμαστε στο 3. Δηλαδή τι εννοώ, ας φοράμε τη μάσκα μας όπου πηγαίνουμε, όπου υπάρχει κόσμος πολλής ακόμη και αν είμαστε σε ανοιχτό χώρο, ας φοράμε την μάσκα και δεν θα σημειωθεί κανένας. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε ότι σήμερα είναι μια πολύ καλή μέρα και έχουμε πολύ καλή κίνηση από το πρωί. Να λέμε και τα καλά, μην λέμε όλα τα στραβά και τα ανάποδα. Λοιπόν, όντως από εβδομάδα αλλάζουν τα δεδομένα. Είναι κάτι βέβαια το οποίο το έχουμε μάθει, το έχουμε συνηθίσει, το έχουμε ζήσει. Και ήδη, όπως έχω πει πολλές φορές, σε κάποιες λαϊκές συνεχίζουμε να πηγαίνουμε μισή-μισή, όπως είναι η Χρυσούπολη και η Θάσο. Έτσι λοιπόν, συζητώντας και βάζοντας κάτω όλο το πρόβλημα και όλα τα δεδομένα με τους αρμόδιους φορείς, θα δούμε ακριβώς πώς θα ρυθμίσουμε την όλη κατάσταση, έτσι ώστε να μειώσουμε τους πάγκους μέσα στη Λαϊκή για να αποφύγουμε τον συνωστισμό. Αυτό θα γίνει από εβδομάδα, τα μέτρα δεν αλλάζουν, οι αποστάσεις μεταξύ μας είναι οι ίδιες, τα δεδομένα με τις μάσκες υπήρχαν, θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Έτσι, θα πρέπει να φοράει, να το ξαναπούμε για να τα ακούσει ο κόσμος, όχι μόνο οι πολιτές αλλά και οι καταναλωτές. Αυτό θα συνεχίσει να υφίσταται και από εδώ και πέρα. Θεωρώ ότι το πρόβλημα, το έχω πει πολλές φορές, θα το ξαναπώ, δεν λύνεται με αυτά τα μέτρα. Το πρόβλημα λύνεται με την ενημέρωση του κόσμου. Θεωρώ ότι ο κόσμος θα πρέπει να κρατάει τις αποστάσεις μεταξύ τους, να φοράει μάσκα για να προφυλάσσεται, έτσι ώστε να μπορούμε να διαφυλάξουμε αυτό το πρόβλημα που έρχεται σιγά σιγά στην πόλη μας. Οι αποστάσεις που είχατε στο πρώτο επίπεδο, που είμαστε μέχρι σήμερα, ποιες είναι και ποιες οι διαφορές με το δεύτερο επίπεδο? Γιατί αρκετός είναι ο κόσμος που θέλει να καταλάβει και ποια είναι η διαφορά του ενός επίπεδου από το άλλο, ακόμα και στη Λαϊκή. Οι διαφορές στις αποστάσεις μεταξύ μας δεν υπάρχουν. Τρία μέτρα υπήρχαν, τρία μέτρα συνεχίζουν να έχουν. Το μόνο που θα αλλάξει είναι αυτό που ζητάει το καινούργιο το πλάνο, να το πω έτσι, είναι να μειωθούν κατά 35%, 30-35% υπάρχει μέσα στη Λαϊκή αγορά. Αυτό θα κάτσουμε κάτω να συζητήσουμε και να δούμε πώς θα το φέρουμε σε εφαρμογή. Υπάρχει περίπτωση και έμποροι να μετακινηθούν στην Λαϊκή αγορά της Καλαμίτσας? Δεν θεωρώ ότι θα γίνει κάτι τέτοιο, γιατί στον υπάρχον χώρο οι έμποροι δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Χωράμε. Άρα λοιπόν δεν νομίζω ότι υφίσταται κάτι τέτοιο, κάποια μετακίνηση ή κάποιο τέτοιο περιορισμό. Θεωρώ ότι όπως λειτουργήσαμε, έτσι θα συνεχίσουμε να λειτουργούμε. Και με κάποιες μικρές, ας πούμε, διορθώσεις, με κάποιες, ας πούμε, μικρές ελαφρύνσεις όσον αφορά τον χώρο, τον υπάρχον χώρο. Ο καιρός πολύ ωραίος, παιδιά, ευτυχώς. Δεν κρυώνουμε, δεν βρεχόμαστε, τέλεια είμαστε, τέλεια, καταπληκτικά. Και από τη Δευτέρα έχουμε αλλαγές των μέτρων εδώ στη Λαϊκή, έτσι. Πολύ ωραίος ο καιρός, παιδιά, υπέροχος. Γλιτώσαμε ξύλα, καύσιμα, τα πάντα γλιτώνουμε, ευτυχώς. Όπως πάει θα πάμε. Όπως πάει θα πάμε. Δεν έχουμε κάποια άλλη επιλογή. Τα μέτρα είναι τόσο αυστηρά, το πρόστιμο είναι υπερβολικά αυστηρό. Θα ακολουθήσουμε τη ρότα αυτήν.